Είμαστε λοιπόν και πάλι στη Διεθνή Έκθεση Τουρισμού. Αυτή τη φορά έχουμε κοντά μας τον κύριο Ρόμπερτ και τον κύριο Τίνι, οι οποίοι θα μας μιλήσουν για ένα άλλο event, το οποίο θα προωθήσει την χώρα μας. So, Mr. Robert and Ms. Antin, I would like you to welcome to this event. So, you are preparing another one event, who is going to help in the promotion of Greece, our country. Is that right, Mr. Robert? Absolutely correct. Yes, our event is New Deal Europe. It happens in April 2022. It's the third New Deal Europe. The other two have had to be virtual events because of COVID. This will be the first live event, so we're really excited about it. We're bringing together the tourism suppliers from Greece with all of the tour operators based in the UK, Ireland, Europe, who want to meet with all the providers in Greece and bring business to your wonderful destination. Amazing. So, Mr. Tina, why this is this event that you're going to host on the 4th of April? Is it so important for Greek people, and why Greek companies need to participate on that and cooperate with them? Well, we all know that Corona hit us all hard, especially tourism sector, and Greek people either in the Greece or here. They probably lost some business and everything. And what it's important of our business is that we are targeted to only the Balkan region, so Greece plus the rest of the Balkans. I'm from Slovenia, and I live in the UK as well, but like we could promote everything from Slovenia down to south of Greece, and Greece is one of core areas for us. And it's important because we will bring Greek companies in contact with all the people who are really in all the companies worldwide and in the UK who are interesting to bring Greek guests to Greece and to the rest of the Balkans. Thank you. So compared to this one event that we are right now, what are the differences with yours event? What do we have to expect? Okay, well, the key difference is that ours is a very targeted event. We are only inviting people to come to our event who've got business in the region or who are planning new programs to the region, and we know who they are. In addition, we do all the work for the tourism suppliers in Greece. So we source these buyers and we introduce them to the Greek suppliers and we set up the appointments. Here it's very general, it can be a bit hit and miss, and if you haven't already got a set of appointments at World Travel Market, you can spend a lot of time just sitting at your desk waiting for people to come by. That doesn't happen at our event because we already set the appointments well in advance, so people have a quality experience and are able to make really good business decisions and have great discussions with people who've got genuine business and interest in your region. At that point, we would like to repeat that this event is about to happen on the 4th of April. So how the companies are able to register? Could you please give us some more information? Yeah, we will reach out to those partners who we have contacts. We will give them all the information. But for those who want to come to us, we have a website called www.newdealeurope.com or our email info@newdealeurope.com. This is where they can reach us, but I would also suggest to follow us on LinkedIn, on Twitter, on Facebook, where you just type New Deal Europe, the Balkan Showcase, and you will find us there and follow us, because we bring a lot of quality information, not just event, also news from the markets, news from the destinations and so on. So you'd recommend via social media to approach you, is that right? Either via social media or directly through our own website or through info@newdealeurope.com. So your event, as I suppose, is really important for our country, Greece. You're going to promote our lovely country. So we'd really like to thank you, first of all, about that and for having the chance to talk with you and be able to promote this event. So we'd like to thank you, Mr. Robert and Ms. Antin, about that. And we wish you very good luck on your event. Thank you for having us. It's been a pleasure. We'll be right back.
βρισκόμαστε εδώ στο Εσπερίδες Resort της Κρήτης, έτσι, μάλιστα, μαζί με το Γιάννη. Γιάννης Τσαγκαράκης. Ο ιδιοκτήτης, έτσι. Ιδιοκτήτης. Λοιπόν, πώς σας φάνηκε η διοργάνωση φέτο εδώ στο World Travel Market? Σήμερα ξεκινάει. Σήμερα βέβαια η αλήθεια είναι ότι έχει έρθει κόσμος πιο εξειδικευμένος, όχι από περιέργεια, για να κάνει πραγματικά τα ραντεβού, δηλαδή σαν B2B. Είναι λιγότερος ο κόσμος και αυτό ήταν αναμενόμενο, αλλά είναι πάρα πολύ καλή η έκθεση, πολύ οργανωμένη. Έχετε κάνει κάποιες επαφές ήδη και ποιες είναι οι εντυπώσεις σας? Βέβαια. Βλέπουμε τεράστιο ενδιαφέρον για την επερχόμενη σεζόν που έρχεται το 2022 και φαίνεται ότι πραγματικά αρχίζει να αποδίδει η διαφορετικότητα με την οποία αντιμετωπίζουμε και αντιμετωπίζαμε τους επισκέπτες μας στην Κρήτη. Μάλιστα. Περάσαμε δύσκολο καιρό, ακόμη το περνάμε με την πανδημία. Βέβαια. Όμως έχουμε τις πληροφορίες μας ότι τους τελευταίους μήνες τα πάτε πάρα πολύ καλά και μάλιστα έχω κοιτάξει και τα reviews που είναι εξαιρετικά. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Τι διαφορετικό κάνετε, πώς το καταφέρατε αυτό? Δεν κάναμε τίποτα παραπάνω από το να σεβόμαστε τον επισκέπτη μας. Δεν τον λέμε πελάτη, τον λέμε επισκέπτη. Θεωρούμε ότι είναι επισκέπτης, προσπαθούμε να κάνουμε όσο γίνεται καλύτερα αυτό που ζητάει ο κόσμος, να χαλαρώσει, να περάσει καλά και να τον σέβονται, να νιώθει το σεβασμό και την αγάπη. Εμείς αυτή τη στιγμή μας ενδιαφέρει ο πελάτης μας να μην πάει σε ένα resort που να είναι factory tourism. Θέλουμε να είναι unique και θέλουμε οι άνθρωποι να νιώθουν ότι τους ξέρουμε με το ονοματεπώνυμό τους και όχι με τον αριθμό δωματίου. Πολύ ωραία. Και όλη αυτή η αντιμετώπιση βλέπουμε ότι πραγματικά υπάρχει μεγάλη εκτίμηση από τον κόσμο και το εκτιμάει ιδιαίτερα αυτό. Και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Πάρα πολύ ωραία και αν δεν κάνω λάθος έχετε διευθυντήσει να έρχονται και νοσοκόμοι στο ξενοδοχείο τον τελευταίο καιρό και γιατρός. Και γιατρός, όλα τα COVID tests γίνονταν και γίνονται μέσα σε αίθουσα ιατρίου του ξενοδοχείου. Αυτό ευκολύνει πάρα πολύ τον επισκέπτη σας. Ναι. Ο επισκέπτης τι άλλο μπορεί να βρει στην περιοχή, γιατί ξέρω ότι προσφέρετε αυτή τη βοήθεια να τους μεταφέρετε, δηλαδή και στο χωριό. Βεβαίως. Τους μεταφέρουμε γιατί το ξενοδοχείο είναι λίγο πιο πάνω από την παραλία, είναι μέσα σε ένα παραδοσιακό οικισμό, είναι λίγο πιο πάνω από την παραλία. Έχουμε ένα shuttle το οποίο κάνουμε beach service κάθε μία ώρα προς την παραλία. Επίσης, εκεί στο σημείο το location που βρίσκεται είναι ένα παραδοσιακό χωριό που έχει περίπου 50 παραδοσιακές ταβέρνες γύρω από το ξενοδοχείο και μπορεί να έχει ένα experience της πραγματικής ζωής ενός απλού μικρού κρητικού χωριού. Πολύ ωραία και όπως προαναφέρατε υπάρχουν ταβέρνες, υπάρχει και η αυθεντική κρητική κουζίνα στο ξενοδοχείο, όμως έχετε και την ασιάτικη και ιταλική κουζίνα. Η ιταλική για να μπορέσουμε να ικανοποιήσουμε όλους τους ουρανίσκους. Πολύ ωραία. Και ποιος είναι ο τουρίστας σας που σας έρχεται περισσότερο? Ο τουρίστας ο δικός μας είναι αυτός ο οποίος είναι απαιτητικός, θέλει την ποιότητα, τη γνήσια ποιότητα και όχι αυτή που λάμπει, αλλά αυτή που μένει μέσα στην καρδιά του και στο μυαλό του. Από ποιες χώρες έρχονται? Γιατί περισσότερο είναι από Αγγλία. Βέβαια δεν ήταν τόσο πολύ φέτος λόγω του περιορισμού που άνοιξαν τα σύνορα μετά τις 15, νομίζω 10 Αυγούστου. Είχαμε πολύ Γαλλία, κεντρική Ευρώπη. Κεντρική Ευρώπη. Έρχονται Χριστούγεννα. Έχετε ετοιμάσει κάτι ιδιαίτερο για την περίοδο των Χριστουγέννων? Για την περίοδο των Χριστουγέννων θα υπάρχει μια έκπληξη, η οποία δεν μπορώ να την ανακοινώσω ακόμα. Βεβαίως, και θα είναι ένα δώρο προς τους μελλοντικούς μας πελάτες, αλλά και τους ήδη πελάτες μας.
Σας ευχαριστώ πολύ. Κάτι να πείτε για τους τηλεθεατές και... Να έχουν πάντα υγεία και να έχουν να φιλοσοφούν τη ζωή τους, ούτως ώστε να περνάνε ευτυχισμένες στιγμές ανά πάσα στιγμή μπορούν. Σας ευχαριστούμε θερμά. Σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά. Επίσης, να σας ευτυχισμένο το επερχόμενο πέστη το 2022 χωρίς COVID. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας την κυρία Παπασπύρου, η οποία θα μας μιλήσει για την περιοχή της Δυτικής Ελλάδας, σωστά? Σωστά. Είμαστε εδώ να προβάλλουμε τη Δυτική Ελλάδα στο πλαίσιο κάποιων πολύ καινοτομικών και δράσεων που έχουμε αναλάβει εδώ και κάποια χρόνια στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και ευελπιστούμε να προβάλλουμε όσο καλύτερα μπορούμε το τουριστικό προϊόν και τον τουριστικό προορισμό εν γέννη Δυτική Ελλάδα. Πόσο θεωρείτε ότι θα σας βοηθήσει η επίσκεψή σας εδώ στο Λονδίνο σε μια τόσο σημαντική έκθεση? Κοιτάξτε να δείτε, ούτως ή άλλως αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να προσελκύσουμε όσο γίνεται ένα μεγάλο και ευρύ ετερογενές κοινό επισκεπτών, το οποίο μπορεί να βρει πάρα πολλούς εναλλακτικούς τρόπους διασκέδασης και ψυχαγωγίας, αλλά και ξεκούρασης στην περιφέρειά μας. Δεδομένου ότι η περιφέρειά μας συνδυάζει ένα ετερογενές πολιτιστικό αλλά και φυσικό πλαίσιο. Στο κομμάτι λοιπόν αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε να προωθήσουμε και εναλλακτικούς τρόπους του προορισμού, όπως είναι ο θρησκευτικός τουρισμός, όπως είναι ο περιπατικός τουρισμός, όπως είναι ο γαστρονομικός τουρισμός. Και μην ξεχνάμε ότι στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας εδράζεται και η αρχαία Ολυμπία. Οπότε καταλαβαίνετε ότι από μόνη της φέρει και μια πλούσια, βαριά πολιτιστική κληρονομιά με ένα πολύ διεθνή εμβέλεια, με ένα χαρακτήρα με διεθνή εμβέλεια. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη μορφή τουρισμού την οποία θα θέλατε να ενισχύσετε? Ναι, όπως είπα και πιο πριν, αυτό που θέλουμε να προβάλλουμε πέρα από την κλασική μορφή της θάλασσας και του ήλιου είναι και εναλλακτικές μορφές τουρισμού, γιατί η περιφέρεια έχει να δώσει πάρα πολλά πράγματα όσο αφορά το πολιτισμικό κομμάτι. Στο πλαίσιο αυτό μπορούμε να προωθήσουμε και να προβάλλουμε την πολύ πλούσια παράδοση που έχει η κληρονομιά στο γαστρονομικό κομμάτι, αλλά και στο πολιτισμικό εν γέννη. Ποια είναι τα μέρη εκείνα που θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε ως highlights της Δυτικής Ελλάδας? Κοιτάξτε να δείτε, έχει πάρα πολλά μέρη. Καταρχήν ξεκινάμε από την αρχαία Ολυμπία, το οποίο εντάξει είναι το πιο γνωστό και πιο δημοφιλές μέρος της περιοχής μας. Συνδυάζοντας τώρα και τις μορφές του τουρισμού, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Πάτρα, η οποία προβάλλει το City Break, τα Καλάβρητα, το οποίο προστατεύεται στην Αχαΐα, το οποίο είναι ένα ορεινό μέρος και προσφέρει και πάρα πολλές προτάσεις για τον επισκέπτη, με ένα μεγάλο χιονοδρομικό κέντρο. Οι παραλίες της Ηλίας, οι οποίες είναι πάρα πολύ γνωστές. Η περιοχή της Ολοτοκαρνανίας που αρχίζει και αυτή και αναδύεται ως κέντρο του εναλλακτικού τουρισμού, γιατί μπορεί να δώσει πολλές ευκαιρίες για τους λάτρεις του αθλητισμού, έτσι, να κάνουν ράφτι, να κάνουν τέτοιου είδους δραστηριότητες. Το Μεσολόγγι, το οποίο αποτελεί ένα, και αυτό πιστεύω, ευρύτατα
γνωστή πόλη λόγω της συμμετοχής του Πανεπιστημίου του 1821 και πάρα πολλά άλλα ακόμα. Ποιες είναι οι προβλέψεις για το 2022, πώς πιστεύετε ότι θα κυλήσει αυτή η τουριστική σεζόν? Πιστεύουμε ότι και με δεδομένο ότι υπήρχε και μια σημαντική τουριστική αύξηση εν γέννη και το 2021 και μετά από την πανδημία του COVID-19 και σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία ο αριθμός των επισκεπτών έχει φτάσει στα επίπεδα του 2019. Ευελπιστούμε και μέσα σε ένα πλαίσιο ούτως ή άλλως αισιοδοξίας που υπάρχει για όλη τη χώρα μας, να μπορέσουμε κι εμείς να έχουμε έχουμε τις δυνατότητες να προσελκύσουμε ακόμα μεγαλύτερο κοινό. Αισιοδοξία λοιπόν είναι αυτό το μήνυμα και φυσικά να επισκεφθούμε και τη Δυτική Ελλάδα. Ναι, είναι μια περιοχή η οποία αξίζει της προσοχής όχι μόνο στο διεθνές κοινό αλλά ακόμα και μέσα στο πλαίσιο της Ελλάδας. Οπότε σας περιμένουμε πολύ μεγάλη χαρά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Παπασπύρου. Να ευχηθούμε καλή συνέχεια και καλή επιτυχία στα σχέδιά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εμείς ευχαριστούμε πολύ για όλα. Να είστε καλά. Κοντά μας την κυρία Ξένου, με την οποία θα συζητήσουμε τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού, κυρία Ξένου. Θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια. Στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στην Δυτική Ελλάδα δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στην ανάπτυξη των εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Για τον τουρισμό υγείας και ευεξίας πνεύματος και σώματος, το οποίο αυτή τη στιγμή έχουμε δημιουργήσει ήδη ένα νέο πακέτο θρησκευτικού τουρισμού που προσπαθούμε να το οργανώσουμε και να το προωθήσουμε στη Δυτική Ελλάδα, που θα συνδυάζει την ευεξία και την υγεία σώματος και πνεύματος. Ξέρετε, στην Δυτική Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα φυσικώς, έχουμε αξιοθέατα, έχουμε μοναστήρια, έχουμε την παραδοσιακή μοναστηριακή κουζίνα που θέλουμε να αναδείξουμε στη Δυτική Ελλάδα, έχουμε φανταστικές ιαματικές πηγές, άρα το θέμα του well-being, της ευεξίας τόσο του σώματος όσο και του πνεύματος είναι κάτι που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ τόσο για την αγορά του Ηνωμένου Βασιλείου όσο και για την ευρωπαϊκή αγορά. Για την παγκόσμια αγορά θα έλεγα καλύτερα. Να πούμε πως είστε πάρα πολύ καταρτισμένοι στο αντικείμενό σας και άλλωστε όλοι γνωρίζουμε τη γνωστή φράση, την αρχαία φράση «Νους υγιής, εν σώματι υγιές». Οπότε θέλουμε να δώσουμε έμφαση σε όλο αυτό και να μας πείτε πώς εσείς μέσα από αυτή την έκθεση θα δώσετε αυτή την έμφαση στους Έλληνες του εξωτερικού. Ωραία, οι σημαντικές ήδη συναντήσεις έγιναν με άτομα τα οποία είναι από τον ποδηλατικό χώρο για να κάνουμε cycling tours, για να συνδυάσουμε με άτομα που έχουν τη γαστρονομία καθ' όλη την διάρκεια, να δούμε το φρυγανικό οικοσύστημα της Ελλάδας, τη Ρίγανη, όλα αυτά τα πολύ ωραία οικοσυστήματα που έχουμε, πώς μπορούμε να τα αναδείξουμε στον επισκέπτη και να έχουμε αυτό που χρειάζεται πλέον το 2022 και τα επόμενα χρόνια, ποιοτικός τουρισμός. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να αυξήσουμε την ποιότητα του τουρισμού σε όλη την Ελλάδα και επικεντρωνόμαστε φυσικά στα τοπικά προϊόντα της Ελλάδας και στην ανταλλαγή τεχνογνωσίας και εμπειρίας με τον επισκέπτη μας. Μία σαφώς πάρα πολύ σημαντική μορφή τουρισμού αυτή που περιγράφεται. Πώς μπορεί ο επισκέπτης να αναζητήσει αυτές τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού ώστε να συμμετέχει και να το ζήσει αυτό που περιγράφεται? Πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει πάρα πολύ οργανωμένους ταξιδιωτικά γραφεία, αλλά και εμείς σαν περιφέρεια στηρίζουμε και υποστηρίζουμε κάθε προσπάθεια και κάθε πραγματικά ιδιώτικη και μεγάλες επιχειρήσεις που θέλουν να αναπτύξουν αυτό το τομέα. Ήδη κατευθυνόμαστε και έχουμε αύξηση στη ζήτηση ποιοτικών και εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Χωρίς να ξεχνάμε ότι η Ελλάδα έχει ήλιο και θάλασσα, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Μας ενδιαφέρει η επιμήκυση της τουριστικής περίοδου και το να κατανοήσει ο τουρίστας ότι πραγματικά έχουμε και άλλα πράγματα τα οποία μπορούμε να προσφέρουμε. Μπορεί να συμμετάσχει σε αναρριχήσεις, μπορεί να συμμετάσχει σε περιπατητικούς, μπορούμε να δούμε θέματα που αφορούν τους βιοδείκτες τους και έτσι να βοηθήσουμε πάρα πολύ
στο να υπάρχει μια ευεξία και μια βελτίωση όλου του οργανισμού κατά τη διάρκεια του τουριστικού του προορισμού. Και φυσικά να ανακαλύψει και τη λεγόμενη ανεξερεύνητη Ελλάδα. Γιατί η αρχαία Ολυμπία μπορεί να είναι μια πολύ ωραία αρχή, αλλά υπάρχουν και μέρη το Μεσολόγγι, πίσω από το Μεσολόγγι, τα οποία μπορεί να δει πολύ όμορφα πράγματα, να παρατηρήσει τα πουλιά, να δει ακριβώς τι γίνεται με τη φύση την ελληνική και παράλληλα να γίνει ένας γευσηγνώστης, ξαναλέω, της ελληνικής κουζίνας. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί επισκέπτες οι οποίοι το επιζητούν αυτό το οποίο περιγράφεται και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολλές φορές έχουμε δει τουρίστες οι οποίοι αυτό που αποζητούν είναι ουσιαστικές, ουσιώδεις εμπειρίες, οι αυθεντικές εμπειρίες, αυτό που θέλουν να ζήσουν. Σας έχει γίνει ποτέ κάποιο συγκεκριμένο αίτημα για αυτό το λόγο, είτε από επισκέπτες είτε από τουριστικά γραφεία, η διαμόρφωση πολύ συγκεκριμένων πακέτων? Κοιτάξτε, σε αυτό είναι η κατεύθυνση στην οποία κινούμαστε αυτή τη στιγμή και θέλουμε να είμαστε πολύ οργανωμένοι ώστε να υπάρχει μια πλήρης και ποιοτική για να μπορέσουμε να πετύχουμε τους στόχους τους οποίους προβλέπονται και για την ανάπτυξη τα επόμενα χρόνια βάσει του πολυετού σχεδίου που υπάρχει 23-27. Άρα αυτή τη στιγμή είμαστε στη φάση του σχεδιασμού νέων πακέτων και γι' αυτό έχουμε μια δυνατή εκπροσώπηση. Τόσο όσο είχαμε στο Top Resa πρόσφατα στη Γαλλία, αλλά και εδώ στο Λονδίνο έχουμε μια δυνατή εκπροσώπηση με τις συνεργάτιδες. Υπήρχε και ο Υπουργός νωρίτερα που μιλήσαμε και με τον Αντιπεριφερειάρχη Αχαΐας, τον κύριο Μπονάνο, ο οποίος είναι, και με την υποστήριξη του κύριου Κοροβέση, του Αντιπεριφερειάρχη Τουρισμού, με την υποστήριξη του κύριου Λαβρέντη Βασιλιάδη, του προϊσταμένου της στρατηγικής, της τουριστικής στρατηγικής, και όλοι μαζί προσπαθούμε πραγματικά να προωθήσουμε τα προϊόντα της Δυτικής Ελλάδας και να δείξουμε την όμορφη εικόνα της Δυτικής Ελλάδας και εν γέννη της Ελλάδας. Αναμφίβολα πολύ σημαντικά βήματα. Από εμάς έχετε τις ευχές μας, τις καλύτερες ευχές μας και τη θετική μας ενέργεια να συνεχιστεί το όραμά σας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δίνουμε τα πιο καλά μας χαιρετίσματα στο Λονδίνο και στην Great Britain. Γεια σας. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Τριανταφύλλη, Marketing και PR Director της Μεταξά Hospitality Group. Να μας πείτε δύο λόγια για τον όμιλό σας αρχικά, να μάθουμε περισσότερα. Καλησπέρα. Εκπροσωπούμε λοιπόν το Μεταξά Hospitality Group, έναν όμιλο ξενοδοχείων με έδρα την Κρήτη που ξεκίνησε το 1975 από τον ιδρυτή, τον Νικόλαο Μεταξά. Ένας όμιλος που λειτουργεί πάνω σε βάσεις βιωσιμότητας, προσφέροντας αυθεντικές ελληνικές εμπειρίες στους επισκέπτες του. Ο όμιλος αποτελείται από τρία ξενοδοχεία, το Creta Maris Beach Resort, ένα πεντάστερο ξενοδοχείο, all inclusive, κατάλληλο για οικογένειες και παιδιά, στη Χερσόνησο της Κρήτης. Επίσης το Candia Maris, το οποίο είναι σε συνεργασία με το brand TUI Magic Life, στην Αμουδάρα Ηρακλείου, επίσης 5 αστέρων all inclusive για ενήλικες. Και τέλος το Santo Maris ή Luxury Suites and Spa, το οποίο εκπροσωπούμε επίσης στην WTM σήμερα. Ένα luxury 5 αστέρων ξενοδοχείο στην ΙΑ, στην κοσμοπολίτικη ΙΑ της Σαντορίνης. Κύριε Τριανταφύλλη, θα θέλαμε να μας πείτε πόσο σημαντική είναι η διαμονή για έναν επισκέπτη ώστε να χαρακτηρίσει και να του επηρεάσει τη συνολική εικόνα και εμπειρία ενός μέρους. Η διαμονή των επισκεπτών είναι μέρος της συνολικής τουριστικής εμπειρίας διακοπών που ζει ο κάθε επισκέπτης. Για μας δεν έχουμε μόνο στο μυαλό μας τη διαμονή
μέσα σε ένα δωμάτιο, γιατί ένας επισκέπτης έρχεται σε ένα ξενοδοχείο για να ζήσει συνολικά μια εμπειρία, έρχεται σε ένα προορισμό για να ζήσει μια εμπειρία. Έτσι λοιπόν και εμείς τα ξενοδοχεία μας θέλουμε και προσφέρουμε αυθεντικές ελληνικές εμπειρίες, δίνοντας προσοχή στην κάθε λεπτομέρεια κατά τη διαμονή του πελάτη μαζί μας. Θα δούμε από τον όμιλό σας προσπάθειες για το 2022 να αναβαθμιστεί η διαμονή των πελατών σας. Ποια είναι τα σχέδιά σας για να το πετύχετε αυτό? Ο όμιλος, το Μεταξά Hospitality Group, μέσα στα ξενοδοχεία του, συνεχώς κάνει προσπάθειες και εξελίσσει το τουριστικό προϊόν, την τουριστική εμπειρία των επισκεπτών. Έτσι λοιπόν, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, την ερχόμενη σεζόν του 2022, και κάνουμε τις απαραίτητες ενέργειες ώστε να αναβαθμίσουμε πάντα τις υπηρεσίες μας και το προϊόν μας, προσφέροντας, όπως είπα και νωρίτερα, με κάθε προσοχή, με κάθε λεπτομέρεια στον πελάτη μας. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές στην, θα χαρακτηρίζαμε, προ-COVID και μετά-COVID εποχή ως προς τις απαιτήσεις των πελατών, ως προς τη διαμονή τους? Όντως, η πανδημία, ο COVID-19, άλλαξε σε σημαντικό βαθμό τα πράγματα και επηρέασε πολύ τη λειτουργία των ξενοδοχειακών επιχειρήσεων. Αντίστοιχα και οι επισκέπτες είναι πλέον πιο απαιτητικοί, είναι πλέον, γνωρίζουν περισσότερο από κάθε άλλη φορά τι θέλουν, τι χρειάζονται, τι ζητάνε από ένα ξενοδοχείο κατά τις διακοπές του. Όσο περνάει ο καιρός, η εμπειρία γίνεται πλέον πιο εξατομικευμένη, οι υπηρεσίες είναι πιο προσωποποιημένες, πιο προσωποκεντρικοποιημένες, και σε αυτή την κατεύθυνση κινούνται και τα ξενοδοχεία του Μεταξά Hospitality Group. Πολύ ενδιαφέρουσα η απάντησή σας. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε, για τον ομιλό σας. Θα θέλαμε να κλείσουμε με τις προσδοκίες σας για το 2022. Οι προσδοκίες του ομίλου για την επόμενη σεζόν είναι με πρόσημο θετικό. Έχουμε περάσει δύο πάρα πολύ δύσκολες χρονιές, πάρα πολύ απαιτητικές χρονιές, το 2020 και το 2021. Ωστόσο, τα σημάδια που βλέπουμε σιγά σιγά από την επισκεψιμότητα και από την κινητικότητα των υποψήφιων επισκεπτών και των συνεργατών είναι ενθαρρυντικά. Είμαστε αισιόδοξοι, έχουμε την αυτοπεποίθησή μας. Βέβαια, πάντα πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση για οτιδήποτε μπορεί να προκύψει στην πορεία. Είμαστε όμως αισιόδοξοι ότι τα πράγματα θα πάνε καλά και η WTM που γίνεται αυτές τις μέρες στο Λονδίνο μας οδηγεί προς αυτή την κατεύθυνση, σε αυτή τη σκέψη. Σας ευχαριστούμε πολύ και να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς για το ενδιαφέρον. Καλή επιτυχία και σε εσάς και σε ό,τι κάνετε με τις εκπομπές σας. Σας ευχαριστούμε πολύ.